Εντάξει, είμαστε πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε εδώ. Είναι πάντα τιμή να μας καλούν στην Εθνική. Είναι λίγο δύσκολο να κρατήσει το κίνητρο γιατί είναι πολύ μακροχρόνιο το πλάνο. Τώρα το επόμενο ευρωπαϊκό είναι σχεδόν σε 3 χρόνια. Το 26, ναι. Ναι. Οπότε πρέπει λίγο μόνες μας και μεταξύ μας να βρίσκουμε κίνητρο για να δώσουμε το 100%. Η ομάδα άλλαξε προπονητή, έχει όμως αρκετά κοινά πρόσωπα με το περασμένο καλοκαίρι. Πόσο δύσκολη ή εύκολη είναι αυτή η προσαρμογή φέτος? Εντάξει, έχουμε συνηθίσει να αλλάζουμε προπονητές και στις ομάδες μας, αλλά το ότι έχουμε ένα βασικό κορμό παιχτηρών από τις άλλες χρονιές το κάνει πάρα πολύ εύκολο. Είναι γνώριμο το περιβάλλον και ξέρουμε πού πάμε κάθε καλοκαίρι. Δεν είναι κάτι καινούριο. Και εντάξει, για τον προπονητή, ο κάθε προπονητής βάζει τους δικούς του κανόνες, έχει το δικό τρόπο δουλειάς και απλά πρέπει να προσαρμοστούμε σε αυτό. Αλλά νομίζω ότι τα καταφέρνουμε.